Καλησπέρα κύριε παιδιά, κύριος Λουπ στο μικρόφωνο. Εντάξει. Να είμαι και από κοντά. Να πιω σήμερα. Λοιπόν, σήμερα παιδιά θα παίξουμε ένα τρομακτικό game. Ένα τρομακτικό παιχνίδι. Να σας ενημερώσω. Μπορεί για κάποιους να φανεί πολύ αστείο. Για μένα, μάλλον όχι πολύ αστείο, πολύ γελίο. Θα είμαι ειλικρινής. Καμία σχέση με τέτοιου είδους παιχνίδια. Και αντίθετα με τρομάζουν πάρα πολύ. Ξεκινάμε. Κολλάει λίγο. Λοιπόν... Κάτι βρήκαμε. Αυτό το Slenderman που έπαιξα, είδα ότι είναι διαφορετικό από το συνηθισμένο. Δηλαδή, αντί για να έχει πάπυρο, έχει αυτά τα κόκαλα που ακόμα δεν έχω καταλάβει τι είναι. Έλα. Κι άλλο. Λοιπόν... Παιδιά, και να δείτε ότι είναι αστείο, μην τρομάξετε, μην τρομάξετε, μην γελάσετε, συγγνώμη, δεν είναι τόσο. Αυτό το παιχνίδι πρώτη φορά, τέτοιου είδους παιχνίδια παίζω. Γι' αυτό, please, δείξτε λίγο πηγή. Και όπως πολλοί θα ξέρετε κιόλας, σήμερα, όχι ότι έχω καμία σχέση με τα παιδιά, αλλά ούτε πρόκειται να με διαφημίσουν, ούτε τίποτα. Ξυστά. Όχι, μη κολλάς. Μη κολλάς. Πού είναι τα κόκαλα? Λογικά θα πρέπει να είναι 8 τα κόκαλα. Μάλλον, δεν ξέρω. Θα δούμε όμως. Δηλαδή στο κανονικό το Slenderman η πάπυρη είναι 8. Άρα έτσι πρέπει να είναι το κανονικό. Εδώ πέρα έστω και το αντίγραφο αυτό. Να σας πω ότι παίζω μέσα από ένα site, το scarywebgames.com, θα το έχω κάτω στο description, όποιος θέλει να μπει να παίξει. Όχι μόνο αυτό, έχει και άλλα ωραία παιχνίδια έτσι τρομακτικά. Τρομακτικά είναι για τον καθένα όπως τρομακτικό θέλει να πει. Γαμώτο! Λοιπόν,
Θα παίξουμε τώρα ένα άλλο παιχνίδι. Ερχόμαστε αμέσως. Γεια σας παιδιά, γύρισα πάλι. Λοιπόν, έχω κακά νέα. Δυστυχώς δεν θα παίξουμε άλλο παιχνίδι, γιατί το ίντερνετ κάτι έπαθε και δεν συνεχίζει δεν μπορεί να μου παίξει τα παιχνίδια, κολλάνε πάρα πολύ. Όμως, να ξέρετε, θα το έχετε ένα ωραίο παιχνίδι, θα το έχετε αυτό. Θα έχει συνέχεια αυτό τέτοιο είδους games, όχι κάθε μέρα. Θα έχει μια φορά την εβδομάδα, θα δούμε το πρόγραμμα δηλαδή. Και μέχρι την επόμενη φορά, για σας!